Αν μας φάνε και λάχα στα σπίτια μας. Σε λίγο καιρό θα παίρνουμε, δηλαδή μάθανε ότι παυτώνουμε και πλακώσα και γύφτη. Ευχαριστώ πολύ και πέσε στον κύριο Κουσουρνά και στον κύριο με περιφερειάρχη. Εγώ δούλευα στα σίδερα και σπάσα το κεφάλι μου για να γίνει το νοσοκομείο. Αυτό έσπασε και βγάζα 13 πία, 13 σακούλες πίο βγάλανε. Την αλήθεια λέει ο κερατάς, ως πότε θα τρώμε τα σκατά του. Ευχαριστώ πολύ. Κοιτάξτε στο Δημοτικό Συμβούλιο, πλάκα κάνουμε. Πάρ' τους μία και δες τους τα παλικάρια μας. Πάρ' τους, πράγμα τους. Αριστερά. Όταν θέλει το ψήφο έρχεται και σου τα δίνει. Εντάξει. Τα ρεύματα τους εμείς τα πληρώνουμε. Εσάς εμείς θα πληρώνουμε. Τι άλλο θέλετε ακόμα να κάνουμε? Να μην μπορούμε να κοιμηθούμε στο κρεβάτι μας? Τελείωσε. Ο Δήμαρχος να έρθει τώρα πάνω. Να κάνει κι αυτός κάτι για μας, ό,τι κάναμε εμείς για αυτόν. Και ποιος είναι ο Δήμαρχος δηλαδή? Τι είναι ο Δήμαρχος? Φωτιά! Μεγάλη πικραία, πού είναι? Φωτιά! Πήγαμε τελικά. Εγώ έχω μια άρρωστη μητέρα, που η μητέρα μου το οποίο έχει κάνει στεφανία της καρδιάς. Ναι. Είπαμε να μαζέψουμε τα πράγματά μας να φύγουμε, αφού γίνεται τόσο σαματάς. Κοίταξε εκεί κάτω, τι πετάξανε στις μάνες μου τα πόδια. Αυτό έγινε σήμερα. Τώρα που έπεσε η μάνα μου κάτω, τώρα μόλις που την πήρε τα ασθενοφόρο και έφυγε. Η μάνα μου έχει κάνει σουλό στεφανία της καρδιάς. Ναι, αλλά αυτό είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια αυτή η ιστορία. Δεν είναι, τώρα την ξεκινήσανε, τα δύο πρεζόνια. Ναι, από πού έχει ξεκινήσει, πώς έχει Ξεκίνησε από τον πίσω που ήταν, που τσακώθηκε με ένα παιδί από εδώ Έλληνα και ξεκίνησε και από έναν, την πληρώνουν τώρα όλοι δηλαδή. Πάρω μια συνέντευξη ειδικά για αυτή την Και κοίτα εδώ τι κάνανε τις μάνας μου. Η μάνα μου έχει στεφανία της καρδιάς. Για γυναίκα έγινε, δηλαδή ήταν ερωτικό το περιεχόμενο, τι ήταν? Ήταν για χρήση ναρκωτικών. Εγώ σήμερα συγκεκριμένα από χθες στις 10 η ώρα το βράδυ ήμουν στο εισαγγελέα μου Πάρ' το παιδί να μαζέψει με δημάρχους με όλα. Αυτός που είναι την παράγκια εδώ το παλικάρι μου υποσχέθηκε ο ίδιος ότι θα χαλούσε αυτές τις 3 παράγκες, θα έφερνε πορτόζα αύριο 9 η ώρα. Και κοιμόμουν, δεν πήρα χαμπάρι τι έγινε και ήταν λάθος για αυτή την παράγκια που κάψανε. Αυτό μόνο θέλω να πω. Αυτή την παράγκα πότε κάηκε, τι ώρα κάηκε? Τώρα κάηκε, κοιμόμουν μόλις. Τραυματίστηκε κάποιος, είχαμε κάποιο τραυματισμό? Τραυματίστηκε η μητέρα μου τώρα, πριν 2 λεπτά πήγε τα ασθενοφόρα τη μητέρα. Με την πέτρα ή με τη φωτιά θα έλεγα? Ο πατέρας με τη μάνα μου στο νοσοκομείο πήγε. Είναι ζωή αυτή, για κοίτα εκεί, εγώ με 5 μωρά εδώ μέσα. Κοίτα τι μου κάνανε εμένα με 5 μωρά μες στην παράγκα. Έχετε βρει να πάτε κάπου αλλού, φεύγετε δηλαδή τώρα? Ναι, φεύγουμε. Αφού το πάνε έτσι αυτοί, εμείς θα φύγουμε. Τα διάσατε όλα δηλαδή εδώ? Ο Τάκης δεν σας είπε να χαλούσατε σήμερα τις 3 παράγκες. Αν τις κάνατε αυτή την άπου που μου είπε, αυτά δεν θα γινόταν. Και πού θα πάτε τώρα? Θα γίνουμε ένα με το καλακόνερο κι εμείς. Νεότερα είχα απειληθεί από τους τσιγκάνους εδώ όταν είχα πάει στο φαρμακείο και μάρτης μου η φαρμακοποιός να αγοράσω φάρμακα για την υγεία μου. Ήρθαν κάποιοι τσιγκάνοι
και πήγαν να μου κλέψουν τα σκυλάκια μέσα από το αυτοκίνητο. Και όταν τους είπα τι κάνετε, μου λέει είσαι τυχερός. Εσείς κύριε Αλεξάκη μένετε εδώ? Όχι, εγώ μένω κάτω στην Ιξία. Πώς βρεθήκατε εδώ? Περνάω εδώ το φαρμακείο μου, που αγοράζω τα φάρμακά μου. Λοιπόν, και μου λένε είσαι τυχερός που δεν σου παίρνουμε κατά αμάξι ρε. Και πήρα την αστυνομία τηλέφωνο, μου λέει θα είστε εκεί, να αυτό λέω θα είμαι, αλλά θα κάνουμε τίποτα, λέει δεν ξέρετε. Σήμερα πόση ώρα είσαστε εδώ? Εγώ ερχόμουν από εδώ, βλέπω τη φραγή, νομίζοντας ότι είναι οι τσικάνοι που κάνουν ό,τι θέλουν, γιατί μέχρι τώρα κάνουν ό,τι θέλουν και όχι μόνο αυτοί, με την προδοτική κυβέρνηση που έχουμε στη χώρα μας. Και λέω γιατί αποκλείσατε το δρόμο, έχετε άδεια από την αστυνομία? Γιατί βγάλαμε εμείς άδεια. Πήγα λοιπόν, ειδοποίησα την αστυνομία, ειδοποίησα και εσάς, ειδοποίησα και τη Ροδιακή και τη Δημοκρατική με σκοπό αλλά ήρθα και διαπίστωσα ότι οι άνθρωποι διαμαρτύρονται διότι τους έχουν υποβαθμίσει τόσο πολύ τη γειτονιά τους και έχει γίνει κέντρο διακίνησης ναρκωτικών εδώ πέρα. Καίνε τα καλώδια, τους γεμίζουν με διοξίνες και το ίδιο λέει και η άλλη πλευρά όμως, ακριβώς το ίδιο λέει και η άλλη πλευρά. Η άλλη πλευρά ξέρετε τι έχει κάνει? Τα καλώδια της, ξέρετε που πάει και τα καίει? Τα καίει στις χώρους αμήνης μας. Δεν είναι δικά τους τα καλώδια, τα καλώδια που τα βρίσκει. Κλεμμένα. Τα καίνε λοιπόν αυτά σε χώρους αμήνης μας, εκεί που κρύβουμε τα άρματά μας και τα κανόνια μας για να αντιμετωπίσουμε τη πιθανό εισβολέα και τα έχουν κάνει σε φούρνους και έχουν καταστρέψει θέσεις αμήνης. Και δεν βρέθηκε ένας να ζητήσει να γίνει έρευνα και ΕΔΕ για δολιοφθορά κατά του στρατεύματος.